Θα σας βγάλω, κάτσε. Και εκεί που θα πάω. Έχει κάτι χρώματα ρε παιδιά. Ναι, από το πιο ξεκουραστά. Φθινοπόρο. Το φθινοπόρο, πορτοκαλοκάφι. Κίτρινο, ό,τι θέλεις. Το φάντικο έχει. Ήθελε μια γλίτσα φίλε να θέλει. Και έχουμε ρε γάμο τόσες. Και έχουμε τόσες πάνω. Να πάρω το μονοβέντο που θέλω. Αχ, και εμείς είχαμε ρε παιδιά. Δεν το προβλέψαμε. Με έφερε και ο Γρηγόρης. Οι κάμερες του Mega Channel ήταν εκεί. Έτσι από εδώ είναι πιο προχωρά. Όχι λέω τα μουλαρόσκαλα είναι πάντα πιο δύσκολο. Μα έχει δύο άτομα την ώρα. Δεν έχουν και κόσμο πολύ. Γεμίζει νερά αυτό το χειμώνα όμως. Αν χιονίσει δηλαδή γεμίζει νερά. Γεμίζει. Ναι, το χειμώνα έχει νερό. Ωραίο μονοπατάκι τώρα έχει, έτσι. Πολύ από εδώ. Τώρα. Θα ήταν λίγο δύσκολο εκεί. Ο τύπος της Κρήτης έχει προγράμματα περί. Πού πήγε η θεία Μέρη? Ζωντανός, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Τι είναι εδώ. Οι μετηρές εκκλησίες είναι. Μην πάει σε ονόματα γιατί στην Πνάνας καταδοκή, ξέρεις. Ναι, το ξέρω, το ξέρω. Θέλεις και βίντεο. Πελάκι μου, να είσαι καλά, κορίνα μου. Γεια σας, Λάρα. Να είσαι γερό, να είσαι Λάρα, πρώτο. Έλα σου τυράκι. Γεια σας, κορίνα μου. Γεια σας, Τι, εγώ να βγάλω. Δεν μπορώ. Κρέμει το χέρι. Κρέμει το χέρι.
Στέλιο, εσύ τι κάνεις? Κεμπάπ. Κεμπάπ και ψητό. Όλα μαζί. Γεια σου αγορίνα μου. Στελάκι μου αγόρι. Να είσαι καλά. Αγάπη μου γλυκιά. Καλορίζικος. Σ' αγαπώ πολύ. Κι εγώ. Σαν τέρμα. Το βάζεις το τυλίγι, σιγά μια κράτς και γι' αυτό το καθαρίζεις και καθαρίζεις και Δεν μάλλον. Μάλλον και μετά λέω. Γιατί είσαι χαμηλή. Είμαστε λίγο γραμμένοι γενικώς. Πατάτα με κόβια. Το λέει Σοφία. Κάτσε να φάει το πιφτέκι λίγο. Σωτήρη καλά. Όλα καλά. Όλα καλά. Χαίρομαι. για να κάτσει να φάει αυτός. Τέτοιο του θέτει τρώει ο Λίνο και κάνει το μεσέντρο. Δεν πιάνω. Στέλιο αυτό. Γεια Στέλιο. Πέρα όλη η Ελλάδα. Και τι να καταστήσουν και όλα τα σπίτια της Ελλάδας. Και εγώ που πληρώνω. Έτσι. Πώς θα γίνει.